Έλα ρε μαγίτη. Έλα ρε μαγίτη. Πάρει και κάτω να φέρουν και τα χιόνια. Κατάλαβες? Ναι. Έλα ρε μαγίτη. Για σιγά. Τι τουρβινία είναι σήμερα? Γράψει τουρβινία Ερακλή πότε παίζουμε με τα χιόνια. Λέει. Έλα, λες. Τι λες? Έλα Ερακλή. Πόσο έχει σήμερα ο μήνας? Πόσο? Έλα ρε μαγίτη. Έλα ρε μαγίτη. Έλα ρε. Με χιόνια, έλα. Βγάλε με κι εγώ. Βγάλε με εδώ σιγά. Εδώ κάτω. Έτσι. Έτσι. Έλα ρε μαγίτη. Έλα ρε μαγίτη. Έλα. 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 Έλα ρε μαγίτη. Πάρα ρε. Αυτή είναι η δύναμή σου ρε. Πάρα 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 ρε μάγι. Πάρα ρε αστέρι. Πάρα ρε μάγι. Πάρα ρε. Πάρα ρε. Πάρα ρε. Πάρα ρε. Πάρα ρε. Πάρα ρε. Ρας την μπάλα να πέσει. Δεν θα σε ξαναπαίξω ρε. Πάρα ρε. Ρας την μπάλα ρε. Πάρα ρε. Πάρα δυνατά ρε. Δυνατά ρε. Δυνατά ρε. Ας την μπάλα ρε Ηρακλή. Ας την μπάλα ρε μα. Κίτη. Ας την μπάλα ρε. Ας την μπάλα ρε. Ας την μπάλα ρε. Ας την να πέσει ρε. Ωραία. 1/4 δεν πέφτει μπάλα κάτω. Πάρα ρε. Πάρα ρε. Έλα ρε μαγίτσο. Έλα ρε. Έλα ρε. Πάρε και τα χιόνια. Ναι, ναι, ναι. Από κάτω. Πάρα ρε μαγίτη. Ρε πάρα δυνατά. Ωραία. Έλα δεν πέρασε. Τώρα. Όχι, όχι ακόμα. Πάει το μεγάλο. Άστε να πάρουν μια. Και άλλη. Ωραία, εντάξει. Πολύ σούπερ, σούπερ. Έλα να βγάλω και σένα τώρα τη διαφορά. Τη διαφορά. Τα χιόνια. Το κρύο με το. Έλα και τον Ηρακλή. Έλα. Εσύ με τη γούνα και εμείς με το μαγιό. Εντάξει, σούπερ. Πολύ σούπερ. Έλα, κάνε έτσι να βγεις στο πρόσωπο. Ωραία, εντάξει.